ζέρι, της λέω, δεν θα ήταν καλό αντί να το μαζεύετε, να το καλλιεργήσει κάποιος και να σας το δίνει. Λέει, εγώ βέβαια πολύ ευχαριστώς, αλλά, ρώτησε εκείνη, θα είναι, λέει, τις ίδιες ποιότητες, γιατί εμείς ξέρουμε ότι ό,τι είναι στο βουνό είναι καλύτερο. Αυτό λοιπόν εμείς προσπαθήσαμε να το αποδείξουμε και τι κάναμε, αναλύσαμε σε συνεργασία με την καθηγητές φαρμακογνωσίας τα ποιοτικά χαρακτηριστικά αυτών των αρωματικών που υπάρχουν στη φύση και τα συγκρίναμε με τα ποιοτικά χαρακτηριστικά αυτών των φυτών που διατηρούμε εμείς στο εργαστήριο και έχουμε δημοσιευμένα αποτελέσματα τα οποία δείχνουν ότι το καλλιεργούμενο δεν διαφέρει σε τίποτε από το αυτοφυές και μάλιστα σε μερικές περιπτώσεις μπορεί να έχουμε και περισσότερη παραγωγή, επομένως να έχουμε και την ίδια ποιότητα με μεγαλύτερη ποσότητα. Αυτό λοιπόν κάναμε εμείς στο εργαστήριο και όπως βλέπετε έχουμε, κοιτάξτε τα θυμάρια, έχουμε πάνω από 5 διαφορετικά είδη θυμαριών, σιπθόρτης, τριάντους, κορυδόφωνους, καπιτάτους, υπάρχουν τσάγια, έχουμε αφιερωμένο το φετινό μας ημερολόγιο στα τσάγια του βουνού, θα σας το δείξω μετά και θα το κυκλοφορήσουμε και θα μπορούσαμε να σας το στείλουμε ηλεκτρονικά σε όλους αν έχετε αφήσει εδώ τα mail σας, εκτός από τις παρουσιάσεις. Έχουμε λοιπόν 14 διαφορετικά τέτοια τσάγια του βουνού. Εμείς διατηρούμε περίπου 6 διαφορετικά τέτοια τσάγια στο εργαστήριο το δικό μας, είτε μέντες, τα οποία κινδυνεύουν, είπαμε, με εξαφάνιση. Συμφωνώ και για το χαρούπι, το έχουμε εισάγει μέσα στην αξιοποίηση και έχουμε εταιρείες τις οποίες υποστηρίζουμε τεχνικά και οι οποίες τώρα το χρησιμοποιούν μέσα στα ροφήματα τα οποία προτείνουν εκτός από τις άλλες χρήσεις του. Η κάπαρη, η οποία επίσης είναι ενδιαφέρον είδος και το διατηρούμε και αυτό στο εργαστήριο, το κρίταμο, οι σατουρέλες των ωραίων, δηλαδή οι αγριορίγανες, και εδώ είναι αυτό το οποίο έκανε ο Θανάσης Τσαφτάρης, ο πρώην Υπουργός, με τη δική μας την υποστήριξη και επειδή είδαμε ότι υπάρχει σοβαρό πρόβλημα στη διακίνηση πραγματικά των αρωματικών και φαρμακευτικών, εισάγεται ό,τι να είναι, από όπου να είναι και κανείς δεν σας λέει τι είναι. Ας πούμε στο φυτόριο της Μύρτης, της Κατερίνας της Γρηγοριάδου, πήγαιναν να κάνουν έλεγχο οι αρχές και τους έλεγε έχω την σάλβια τρίλοπα. Και της έλεγαν δεν μας ενδιαφέρει, εμείς θα γράψουμε φασκόμηλο. Ναι, αλλά όταν κάποιος δεν θέλει να πει τι έχει, τον συμφέρει να λέει φασκόμηλο, ρίγανη, με αποτέλεσμα τι έπαθε ένας παραγωγός. Μας έφερε κάποια στιγμή μια ρίγανη, η οποία δεν μύριζε καθόλου. Μας λέει, την έχω βάλει σε 10 στρέμματα, έχω πάρει και την πιστοποίηση, την έχω κάνει εισαγωγή από Ιταλία, ωραιότατος σπόρος ρίγανης, λέει, πιστοποιημένος με όλα τα χαρακτηριστικά του. Το βλέπουμε σε συνεργασία με το τμήμα της κυρίας Κοκκίνη και ανακαλύψαμε ότι είναι η ορίγανο βουλγάρη, υποείδος βουλγάρα, η οποία ήταν καθόλου πιστοποιημένο υλικό, ήρθε από την Ιταλία, περιεκτικότητα σε εθέριο έλαιο 0. Ούτε για χόρτο δεν κάνει. Αυτός όμως ο άνθρωπος ξόδεψε χρήματα για να καλλιεργήσει ένα πιστοποιημένο υλικό. Τι πρέπει λοιπόν εμείς να κάνουμε ως πολιτεία? Αυτό προτείναμε στον Υπουργό και ευτυχώς μας άκουσε, δηλαδή κάναμε 2 τεχνικούς κανονισμούς. Ο ένας για να μπορούν κάποιοι να εγγράφουν ποικιλίες στον εθνικό κατάλογο, εάν γίνουν, γιατί δεν είναι κάτι εύκολο με την ποικιλότητα που διακρίνει τα αρωματικά φυτά. Και το δεύτερο που είναι πιο απλό, ο τεχνικός κανονισμός εμπορίας πολλαπλασιαστικού υλικού που έγινε ΦΕΚ το 2014 και το οποίο ως τότε ανήκε στην μεγάλη κατηγορία των καλοπιστικών φυτών. Δηλαδή, εάν ένας παραγωγός αγόραζε αρωματικά φυτά, τα αγόραζε ως καλοπιστικά. Επομένως, δεν είχε ποιοτικά χαρακτηριστικά. Αυτό είναι πολύ βασικός κανονισμός και θα πρέπει όσοι θέλετε να καλλιεργήσετε αρωματικά, όταν θα πάτε στο οποιοδήποτε φυτόριο να προμηθευτείτε το πολλαπλασιαστικό υλικό, να απαιτήσετε τις πληροφορίες που είναι υποχρεωμένο το φυτόριο να σας δίνει και τα οποία νομίζω θα μας τα εξηγήσουν οι επόμενοι ομιλητές, για να μπορέσουμε να υποστηρίξουμε αυτό το οποίο έχουμε στη συνέχεια και το οποίο θα εμπορευτούμε και θα δώσουμε. Αυτό λοιπόν είναι που εμείς ξεκινήσαμε να υλοποιούμε από πρόπερση στο δικό μας το εργαστήριο, φτιάχνοντας τα πρωτόκολλα αναπαραγωγής και φτιάχνοντας βέβαια
πολλαπλασιαστικό υλικό αρωματικών φαρμακευτικών φυτών προς διάθεση. Τι κάναμε όμως? Πιστοποιηθήκαμε ως φυτόριο πέρα από ερευνητικό κέντρο. Άλλο η έρευνα, άλλο η διάθεση. Εκεί κάτω έχω κάποια φυλαδιάκια, στα οποία μπορείτε να δείτε τις λίστες των αρωματικών φυτών τα οποία μπορούμε να πουλήσουμε, τα οποία όμως, προσέξτε, είναι μητρικά φυτά. Δηλαδή, το δικό μας το εργαστήριο πιστοποιείται στο να δίνει αρχικό μητρικό υλικό. Δεν θέλουμε εμείς να ανταγωνιστούμε τον φυτοριούχο. Δίνουμε λοιπόν ένα μικρό αριθμό μητρικών ειδών πιστοποιημένων, είτε κατά προέλευση, είτε κατά όνομα, έχει τον κωδικό του κανονικά, ο οποίος πολλές φορές έχει γίνει και σε επίπεδο μοριακής ταυτοποίησης. Για πάρα πολλά είδη αρωματικών έχουμε βάλει μέσα σε προγράμματα και έχουμε κάνει μοριακό χαρακτηρισμό με το γενετικό αποτύπωμα. Μπορείτε λοιπόν να πάρετε τέτοιο πιστοποιημένο υλικό, είτε οι φυτοριούχοι να το πάρουν, να το κάνουν σε μεγάλα νούμερα και να μπορέσετε εσείς να έχετε ένα τέτοιο αρχικό υλικό το οποίο είναι συγκεκριμένο. Διατηρούμε αυτά τα μητρικά φυτά σε πιλωτικούς αγρούς και πώς κάνουμε την αναπαραγωγή? Αγενώς. Δεν χρησιμοποιούμε σπόρο, διότι σπόρο θα χρησιμοποιήσεις μόνο εάν έχεις ποικιλία και κάνεις σποροπαραγωγή. Αν στα αρωματικά φυτά μπείτε στη λογική να κάνετε σπορόφυτα, τότε θα έχετε ένα υλικό το οποίο θα είναι γενετικά πολύ ποικίλο. Γιατί θα έχει όλα τα χαρακτηριστικά των προγόνων. Ενώ, εάν ξεκινήσετε από ένα αρχικό μητρικό υλικό με μοσχεύματα, επομένως αγενός, δεν επισέρχεται ο παράγων πρόγονος και έχεις ακριβώς τα χαρακτηριστικά από αυτό το φυτό από το οποίο ξεκίνησες. Αυτή λοιπόν είναι η καινοτομία την οποία εισαγάγαμε ως εργαστήριο και την οποία δεν τη βρείτε πουθενά αλλού, όχι στην Ελλάδα, ούτε στην Ευρώπη, τέτοιο χαρακτηρισμένο υλικό, και φέτος έχουμε περίπου 50 τέτοια είδη αρωματικών φυτών, τα οποία διακινούμε. Πέρσι είχαμε γύρω στα 35, κάθε χρόνο δηλαδή προσπαθούμε να αναπτύξουμε αυτόν τον αριθμό. Βέβαια, πρωτόκολλα αναπαραγωγής έχουμε για τουλάχιστον 200 είδη αρωματικών φυτών. Επομένως, κάθε χρόνο μπορούμε να δίνουμε και καινούργια είδη, τα οποία μπορούν να πέσουν στην καλλιέργεια. Αυτά μας βοηθούν βέβαια στο να σχεδιάσουμε τι μείγματα. Ο πλούτος και η υψηλή προστιθέμενη αξία έρχεται εδώ. Θα πρέπει να αποφεύγουμε να δίνουμε την πρώτη ύλη μας σε χονδρική τιμή. Αν τη δίνουμε σε χονδρική τιμή, δεν πρόκειται έτσι δηλαδή, μέσα σε σακούλες, δεν πρόκειται να ξεπεράσουμε 6, 7, 8 ευρώ όταν είναι βιολογική καλλιέργεια. Όταν όμως το δίνετε έτσι, δηλαδή, τι σημαίνει αυτό? Έχουμε ένα φακελάκι, το οποίο δεν είναι ακριβό, μην νομίζετε, όλο αυτό δεν πουλιέται πάνω από 2 ευρώ. Και μέσα σε αυτό έχουμε, θα σας το δώσω να το δείτε, κλειστό για να μην χάνει τα αρώματά του, άλλα φακελάκια, τα οποία είναι εμβαπτιζόμενα. Αυτή λοιπόν η λογική, τι δημιουργεί, δεν τη βοηθώ εγώ. Ανοίξτε το και δώστε το στον κόσμο, ανοίξτε το, να το δούμε έτσι. Λοιπόν, τι δημιουργεί όλο αυτό το υλικό? Υψηλή προστιθέμενη αξία. Δηλαδή εδώ μέσα είναι 30 με 40 γραμμάρια υλικού και πουλιέται γύρω στα 2 με 3 ευρώ. Αν λοιπόν πάμε να κάνουμε την αναγωγή, βλέπουμε ότι ενώ δεν μας κοστίζει πάρα πολύ, δεν μας κοστίζει πάρα πολύ, ενώ ανεβαίνει κατά λίγο το κόστος της επεξεργασίας, ανεβαίνει κατά πολύ η υψηλή προστιθέμενη αξία. Αν τώρα αρχίσετε να δουλεύετε και με μείγματα, όπως δουλεύουν κάποιοι δικοί μας νέοι επιχειρηματίες αγρότες, τότε μπαίνετε στη λογική να μην μπορούν εύκολα να σας αντιγράψουν. Γιατί αν έχετε απλά τσάι του βουνού μόνο, εντάξει, έχετε ένα εξαιρετικό υλικό. Όταν όμως βάλετε μέσα και λίγο χαρούπι, ή αν βάλετε μέσα λίγο μελισσόχορτο, ή αν βάλετε μέσα λίγο αγροτριαντάφυλλο, αμέσως αλλάζουν οι γεύσεις και γίνεται σαν ένα εξαιρετικής ποιότητας κρασί, γιατί εμείς κάνουμε τέτοιες γευσηγνωσίες και σας πληροφορώ ότι είναι σαν να πίνεις ένα εξαιρετικής ποιότητας κρασί που άλλος πραγματικά μπορεί να πληρώσει πολλά χρήματα για να το αγοράσει, και έχω τέτοια παραδείγματα να σας δείξω στη συνέχεια. Όλα αυτά τι θέλουν? Θέλουν
γνωριμία με το τι γίνεται. Επομένως, ευαισθητοποίηση, επομένως, τα σχολεία θα πρέπει να μπουν ενεργά σε όλες αυτές τις διαδικασίες. Εδώ είναι ένα κομματάκι από τον κήπο περιβαλλοντικής ευαισθητοποίησης που έχουμε στο εργαστήριο. Έχουμε κάνει ολόκληρους χώρους, οι οποίοι είναι μικροί, Επομένως, μπορούμε κάλλιστα να τους επαναλάβουμε σε εσάς. Αυτό είναι ένα μέρος γύρω στα 2-3 στρέμματα και έχουμε κάνει εξαιρετική διαρρύθμιση με θεματικές ενότητες, με πληροφορίες. Έχουμε κάνει ένα πολύ όμορφο εργαστήριο, το μισό από αυτό είναι, στο οποίο μαθαίνουμε τον κόσμο πώς να τα κάνει, πώς να κάνει την αναπαραγωγή, πώς να ξεράνει, πώς να κάνει την εκχύληση ή την απόσταξη, όλα αυτά τα δύσκολα ομολογουμένως πράγματα αν δεν τα ξέρεις. Και βέβαια, εκτός από το να τα κάνουμε εκεί στο χώρο μας, φεύγουμε και προς τα έξω. Εδώ είναι ένα οδηπορικό που κάναμε πρόπερση στις Κυκλάδες. Γυρίσαμε 14 νησιά των Κυκλάδων και εκπαιδεύσαμε 500 ανθρώπους, από τους οποίους δεν ξεκίνησαν και οι 500, αλλά ξεκίνησαν οι 10. Για μας αυτό είναι ένα εξαιρετικό αποτέλεσμα, ότι υπάρχουν τώρα άνθρωποι όπως είναι εκεί κάτω τα Organic Islands, τα οποία καλλιεργούν και μεταποιούν. Η κυρία Μαρία, η οποία έχει έναν εξαιρετικό φούρνο, έβαλε μέσα στο ψωμί της και το αιθέριο έλαιο της ρίγανης που της δείξαμε σε τι ποσότητα, και όχι μόνο. Αυτά όλα λοιπόν εμείς είπαμε ότι πρέπει να τα γράψουμε. Μας βοήθησε το επιμελητήριο, μαζί λοιπόν με συστηματικό βοτανικό των Κρήκα, φαρμακογνωσία τη Μαντώτη Λάζαρη, καλλιέργεια, αναπαραγωγή, η Κατερίνα Γρηγοριάδου και εγώ, μπήκαμε στη λογική να φτιάξουμε αυτόν τον ωραίο οδηγό, ο οποίος τον δίνουμε και εμείς έτσι, ηλεκτρονικά βέβαια, γιατί δεν έχουμε τη δυνατότητα να τον εκτυπώσουμε, δωρεάν λοιπόν σε όποιον το ζητήσει, και είναι 150 περίπου σελίδες, όπου φαίνεται μέσα καθετοποιημένα η ολοκληρωμένη αξιοποίηση των ελληνικών αρωματικών φυτών, και βέβαια κάνουμε και ωραιότατα σεμινάρια που όσο πάμε και τα εξειδικεύουμε, είτε θα είναι λοιπόν πάνω στον πολλαπλασιασμό, την καλλιέργεια, την εμπορία. Βλέπετε εκεί τη γευσηγνωσία κάτω αριστερά που κάνουμε στα ερωτήματα. Κοιτάξτε, χρώματα διαφορετικά έχεις, γεύσεις διαφορετικές. Δεν είναι λοιπόν ένα, είναι πάρα πολλά αυτά που μπορείς να κάνεις, και ταυτόχρονα βέβαια βοηθάμε τους. Άλλη μου κόλλησε, παιδιά. Βοηθάμε τους συμμετέχοντες. Εδώ είμαστε, όχι, καλά είμαστε. Λοιπόν, βοηθάμε τους συμμετέχοντες, οι οποίοι τι κάναμε από φέτος, μπήκαμε στη λογική. Παλιότερα παίρναμε κόσμο, ο οποίος δήλωνε ότι θέλει να παρακολουθήσει τα σεμινάρια. Φέτος είπαμε θέλουμε και ομάδες. Τι είπε ο κύριος Σιδηρόπουλος? Εμείς λοιπόν, όταν υπάρχουν κοινωνικές συνεταιριστικές επιχειρήσεις ή ομάδες παραγωγών, τους δίνουμε μια προτεραιότητα και τους κάνουμε κατάρτιση από μόνους τους, όπως κάναμε φέτος με μια κοινωνική συνεταιριστική επιχείρηση, 2 κοινωνικές συνεταιριστικές επιχειρήσεις, και βλέπετε εδώ ότι είτε τους κάνουμε σεμινάρια θεωρητικά πολύ λίγα, τα περισσότερα είναι εφαρμογή ενός προγράμματος, το οποίο πάλι ήταν μια μεταδιδακτορική έρευνα και είναι τα σχολεία αγρού, τους βγάζουμε δηλαδή έξω και τους κάνουμε το κάθε τι πρακτικά, και ταυτόχρονα, κοιτάξτε, μαγειρεύουν κιόλας με αυτά τα ελληνικά αρωματικά, δηλαδή σε ένα τέτοιο, ας πούμε, σε μια τέτοια εκδήλωση, φτιάχνουν φυτά βασισμένα πάλι σε βιβλία τα οποία έχουμε γράψει. Γίνονται λοιπόν μαθήματα στο εργαστήριο, στο θερμοκήπιο, στον αγρό. Κάνουμε επίσης καλλιέργειες μαζί τους. Μπήκαμε δηλαδή στη διαδικασία να ξεκινήσουμε από την αναπαραγωγή, να κάνουμε τις μεταφυτεύσεις, να φτιάξουμε αγρούς πιλωτικούς, τους οποίους κάνουν οι ίδιοι τη σπορά. Η τριγωνέλα ξέρουμε ποια είναι. Είναι το τσιμένι που μπαίνει έξω από τον παστρουμά. Αυτή όμως η τριγωνέλα, εκτός από γεύση στον παστρουμά ή συντήρηση, τη χρησιμοποιούν και ως λειτουργικό τρόφιμο. Βάλαμε λοιπόν φέτος και την τριγωνέλα, ή εδώ πιλωτική αγρή λεβάντας, συγκομιδή από τσάι του βουνού στο βοτανικό κήπο. Όπως βλέπετε, δηλαδή τους βάζουμε να κάνουν τα πάντα με τα χέρια τους, επομένως μαθαίνουν τι να κάνουν, να φυτέψουν φυτά, και μπαίνουμε στη διαδικασία τώρα, όπως είπε και ένας κύριος που έκανε τον χαιρετισμό, όντως τώρα να κάνουμε την συγκομιδή, την μεταποίηση, και μέχρι το τέλος του χρόνου να κάνουμε και το marketing. Και ένα μεγάλο λοιπόν πρόγραμμα κατάρτισης, και ταυτόχρονα βέβαια έχουμε πάρα πολύ κόσμο, ο οποίος καλλιεργεί ανά την Ελλάδα, στην Άξο με τα Organic Islands, στη Σαντορίνη
κάνανε μια πολύ καλή δουλειά με τη Μαντώτη Λάσαρη. Συνδέθηκαν δύο εταιρείες, η μία κάνει λάδι και η άλλη φέρει αέρα. Στην Ικαρία η μία, στην Μύκονο η άλλη, το λάδι από που έρχεται, από την Καλαμάτα. Αυτή λοιπόν η κυρία, ο Φέλιμον, παίρνει εφέριο-έλαιο που καθίσαμε εμείς και κάναμε και γευστικά, αλλά και σε επίπεδο υγείας πόσο πρέπει να είναι, και έχουν κάνει 4 καινούργια προϊόντα με εφέρια-έλαιο και ελαιόλαδο. Αντίστοιχα, στην Κρήτη, ο Τσακαλάκης μπήκε πλέον στη λογική να καλλιεργεί και όχι να συγκομίζει όπως πρώτα τα αρωματικά φυτά και να τα πουλάει και να τα μαγειρεύει στο ταβερνάκι το οποίο έχει στην Ύβριτο, ή στη Χαλκιδική ένα πάρα πολύ μεγάλο πρόγραμμα με μια καλλιέργεια κρήταμου της τάξης τουλάχιστον πλέον των 200 στρεμμάτων, αλλά η οποία ξεκίνησε ταυτόχρονα και εδώ στην Ηλία και έχουμε άλλα 50 στρέμματα, Ζάκυνθο και Ηλία με τον κρήταμο. Στην Πελοπόννησο, στη Φλόρινα, βλέπετε λοιπόν καλλιέργειες πιλωτικές, αλλά που πλέον τις χειρίζονται οι ιδιώτες. Αυτή είναι η λογική μας, για να μπορέσουμε να τους περάσουμε εμείς μέσα από αυτό που λέγεται τι? Υψηλής προστιθέμενης αξία τελικά προϊόντα. Βλέπετε λοιπόν το κρήταμο, 200 στρέμματα στη Χαλκιδική, κανένα στην Ευρώπη δεν καλλιεργεί κρήταμο. Όλοι το συγκομίζουν. Μόνο εμείς στην Ελλάδα. Και τι κάνουμε μετά αυτή η εταιρεία η οποία πουλάει ορεκτικά, το κάνει μια ωραία συσκευασία, αφού το περάσει μέσα σε άλμη για να το συντηρήσει. Το ξέρετε το κρήταμο, πιστεύω, αν το ξέρετε το έχω εκεί, θα το δείτε. Λοιπόν, κοιτάξτε, το βάζει μέσα σε ωραία πιατάκια, το συνδυάζει με λιαστή ντομάτα, με φέτα, με ελιές και το κάνει ένα ωραιότατο ορεκτικό, το οποίο το στέλνει σε όλα τα Lidl της Ευρώπης. Αυτό σημαίνει λοιπόν επιχειρηματικές ιδέες που δεν κοστίζουν πάρα πολύ, οι οποίες όμως θέλουν πραγματικά να είμαστε πολύ προσεκτικοί στις κινήσεις τις οποίες θα κάνουμε, ξεκινώντας από την αρχή που είναι το πολλαπλασιαστικό υλικό. Εδώ είναι μία άλλη προσέγγιση η οποία έχει να κάνει με ένα εξαιρετικό προϊόν, η Άνασα. Αυτές είναι δύο κυρίες οι οποίες δουλεύανε σε μία τράπεζα, φύγανε από την τράπεζα, ξέρανε να πουλάνε καλά, μας προσήγγισαν, τους δώσαμε ωραία μείγματα αρωματικών φυτών, τους είπαμε από πού να τα προμηθευτούν, κάνανε μια συσκευασία όπως βλέπετε, θα την βρείτε και στο διαδίκτυο, η οποία σάρωσε όλα τα βραβεία. Αυτό το κουτάκι με τα 40 γραμμάρια πουλιέται 13 ευρώ, είναι τοποθετημένο σε όλη την Ευρώπη, σε όλα τα καλά. Η Aegean, ας πούμε, το προωθεί, αλλά και σε όλα τα καλά καταστήματα ή τα duty free shop που λέτε αυτό εδώ σαν ένα εξαιρετικό δώρο. Αυτή είναι η λογική. Ή θα πάμε σε κάτι το οποίο είναι πιο φθηνό, ή θα πάμε σε κάτι το οποίο είναι πιο ακριβώς. Θα σας δίνω διάφορες ιδέες από ανθρώπους τους οποίους υποστηρίζουμε και έρχονται όλο και περισσότεροι, σας πληροφορώ. Επομένως, δεν είναι απεσιόδοξη, γιατί η κίνηση υπάρχει μεγάλη. Αλλά είναι μικρές οι κινήσεις και μας λείπει η καλλιέργεια, μας λείπει η πρώτη ύλη. Δεν υπάρχει πρώτη ύλη. Επομένως, χρειαζόμαστε κόσμο ο οποίος θέλει να καλλιεργήσει. Εμείς συνεχίζουμε τις έρευνες, μπαίνοντας και σε διαδικασίες οι οποίες θα γίνουν πιο πιασάρικες έτσι, γενικότερα στην Ελλάδα και στην Ευρώπη, γιατί είπα και για εναλλακτικό τουρισμό. Να το, αρχίζουμε λοιπόν και τι κάνουμε, βάζουμε τα αρωματικά φυτά στην κουζίνα. Καθίσαμε λοιπόν πάλι αυτή η ομάδα, η οποία λειτουργεί μαζί τα τελευταία 20 χρόνια και κάναμε ένα ωραίο βιβλίο, μενού, αρωματότυπος και ευεξία. Και είπαμε πώς μπορείς αυτά τα αρωματικά φυτά να τα χρησιμοποιήσεις είτε στην κουζίνα είτε στα ροφήματα, πώς θα τα χρησιμοποιήσεις, τι διατροφική αξία θα σου δώσουν, τι πρέπει να προσέχεις, πώς θα τα καλλιεργήσεις. Όλο αυτό το σκεπτικό είναι μέσα σε αυτό το καινούριο βιβλίο που μας το έκανε έκδοση ο Πατάκης, έτσι, δεν πληρώσαμε κάτι εμείς, και μέσα στο οποίο σας δίνουμε εκτός από τη διατροφή πάρα πολύ καλές πληροφορίες για το πώς μπορείτε να ενισχύσετε, ας πούμε, το ανοσοποιητικό, ή να χαλαρώσετε, ή να αποκτήσετε ενέργεια. Κοιτάξτε τους καρπούς, χαρούπια, γεωτριαντάφυλλο, κράνα, ενέργεια, τόνωση, ευεξία. Λέμε λοιπόν πώς πρέπει να γίνει αυτό, και αυτό το παιδί, ο Γιάννης ο Ζαλίδας, που σας έχω τα κουτάκια, μας ζήτησε και πήρε την αποκλειστικότητα και έκανε ήδη όλα αυτά εμπόριο. Και τι είπε, έχω νέα φυτοθεραπευτικά μείγματα. Από το χωράφι, λέει ο Γιάννης,
Και πραγματικά αυτό το παιδί είναι εξαιρετικό, γιατί ξεκίνησε, είναι ο πρώτος μου μαθητές, ασχολούνταν με μπουγάτσες. Είχε ένα μπουγατσατσίδικο και του άρεσε η φύση. Ήρθε στο σεμινάριο και ξεκίνησε και έγινε αυτός εδώ είναι ο Γιάννης, ο οποίος έκανε βόλτες στη φύση. Πώς το καταλάβετε ότι θα ήθελε λίγο νεράκι, Γεια σας. Ξεκίνησε λοιπόν και έγινε ένας εξαιρετικός, όχι μόνο καλλιεργητής, διότι τώρα καλλιεργεί γύρω στα 30-40 στρέμματα στην περιοχή των Σερών, οικογενειακής μορφής επιχείρηση. Ανιψιές, τα αδέρφια του και οι γονείς του. Και έχει συμβολιακή γεωργία με άλλα περίπου 100 στρέμματα, με καλλιεργητές, όλα αυτά τα τυποποιεί και τα έχει περάσει, όπως λέει, στο ράφι, διότι τα δίνει πλέον και άρχισε να τα εξάγει. Αυτός λοιπόν πήρε και από το βιβλίο μας αυτά τα μείγματα της άμυνας, ηρεμίας, ευεξίας, ευδιαθεσίας και γαστρονομικό. Μπορεί να τα χρησιμοποιήσει γιατί αποδεικνύεται η χρήση τους και έκανε νέα ακόμη προϊόντα, έχει πάνω από 30-40 κωδικούς, αξιοποιώντας τη γνώση. Αυτό λοιπόν είναι αυτό που θα ήθελα να κρατήσετε σήμερα από όλους εμάς, γιατί πραγματικά σήμερα μαζεύτηκαν εδώ μέσα με ζέστη, έχουμε πολύ, έχουμε υγρώσει όλοι και πραγματικά είστε αξιέπαινοι που είστε τόσο ήσυχοι. Με ζέστη λοιπόν μαζευτήκαμε όλοι εδώ μέσα για να δούμε πώς μπορούμε να αξιοποιήσουμε το μοναδικό πλούτο. Εκεί λοιπόν να επικεντρώσετε ότι σας ήρθαν άνθρωποι με πάρα πολύ γνώση, οι οποίοι έχουν πάρα πολύ διάθεση να σας βοηθήσουν, πρέπει να τους εκμεταλλευτείτε και αντίστοιχα βέβαια που έχετε εδώ τον Δήμο, την Περιφέρεια, τους πολιτιστικούς φορείς και πολλούς άλλους, να αντλήσετε τη δυνατότητα του να υποστηριχθείτε μέσα από αυτά, αλλά να ξέρετε ότι αν ξεκινήσετε, η δική μου λογική πλέον είναι η εξής, γιατί έχω πραγματικά, ας το πω, ψηλοαπογοητευτεί από την πολιτεία, η οποία όχι ότι μπορεί να βοηθήσει τώρα ένα περισσότερο, παλιά που μπορούσε, δεν βοηθούσε. Την εκπροσωπώ, Εγώ, επομένως, τι κάνω, τη δουλειά μου. Θα ήθελα και οι πολίτες να κάνουν και αυτοί αυτό που μπορούν να κάνουν. Νομίζω ότι η δύναμη των πολλών είναι μεγάλη. Παράδειγμα, είναι όλες αυτές οι συνεταιριστικές κινήσεις. Η πρόταση λοιπόν η δική μου είναι να γίνει μια συνεταιριστική κίνηση, υγιής όμως, δηλαδή να μαζευτούν αρκετοί άνθρωποι, μπορούν να είναι 10, 20, 30, 50, στην περίπτωση εδώ του Ανδρέα του Οικονόμου, που είναι ο σύζυγός μου που ήρθε μαζί μου, κάνανε ένα συνεταιριστικό σούπερ μάρκετ, 450 άνθρωποι. Εδώ και 3 χρόνια δουλεύει, μαζεύει προϊόντα της γύρω περιοχής, τα περνάει από αυστηρές ποιοτικές προδιαγραφές, δουλεύουν εκεί μέσα 7-8 άνθρωποι ήδη. 8 λοιπόν άνθρωποι εκεί μέσα και λειτουργούν με κέρδος, το οποίο κέρδος δεν το παίρνουν αυτοί, πάει πάλι πίσω στην κοινωνία. Κάτι τέτοιο λοιπόν θα σας πρότεινα, εδώ δεν χρειάζεστε τόσο πολύ, και με 10 και με 20 και με 30 ανθρώπους και με 5, μία κινσέπ ή 2, μπορεί να ξεκινήσει χωρίς να περιμένετε να σας βοηθήσει αρχικά η πολιτεία. Αυτό που εμείς θα θέλαμε από τους κυρίους εδώ είναι να μας βοηθήσουν να κάνουμε αυτούς τους θεματικούς κήπους, να αξιοποιήσουμε αυτά τα κτίρια τα οποία έχει ο Σύλλογος και να μπορέσουμε εκεί μέσα να βάλουμε ό,τι μπορούμε για να έρχεται ο κόσμος να τα βλέπει και εσείς να καλλιεργήσετε, να σας βοηθήσουμε να τυποποιήσετε, να φτιάχνετε ωραία προϊόντα, να τα συνδυάζετε και με αυτές τις εξαιρετικές, τις γραβιέρες που έχετε, τα γιαούρτια, μπορούμε και τέτοια πράγματα να συνδυάσουμε και να λειτουργούν ταυτόχρονα και οι κτηνοτρόφοι και οι αγρότες, οι καλλιεργητές και να μπορέσει μέσα στην επόμενη τριετία με πενταετία να γίνει εδώ μία ανατροπή η οποία πραγματικά θα μας ικανοποιήσει και εμάς πάρα πολύ και έτσι θα μπορούμε να ερχόμαστε εδώ με πολύ μεγαλύτερη διάσταση, αφού πλέον αυτό εδώ που είναι το κουτάκι ανοιγμένο, κοιτάξτε το, αρωματικά, πρέπει να βρείτε κι εσείς έναν ωραίο τίτλο λοιπόν να δώσετε, καλλιεργώ λέει και σερβίρω, αρωματικά το έκανε και εκεί δείχνει όλες τις πληροφορίες, πού γίνονται οι καλλιέργειες, ποιος τις κάνει, από πού προέρχεται αυτό το υλικό και τι μας δίνει και πώς θα το κάνουμε, αν είναι δυνατόν δηλαδή μέσα σε 1-2 χρόνια να μπορούμε να έχουμε φτιάξει εδώ το δικό μας αυτό το φακελάκι, το οποίο να χαρακτηρίζει την περιοχή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή.
την προσοχή την κερδίσατε εσείς και οι προλαλήσαντες οι ομιλητές. Εγώ πρέπει να πω, γιατί είμαστε στην εξέλιξη της συζήτησης, ότι πάει πάρα πολύ καλά. Αυτό που είπαμε στην αρχή είναι, θα έλεγα, στοχευμένο, αν είναι δόκιμος ο όρος, το ακροατήριο. Και στοχευμένες θα ήθελα να παρακαλέσω να είναι οι ερωτήσεις που θα γίνουν, όχι όμως ακόμα. Θα κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα τώρα. Όχι όσο λέει το πρόγραμμα που λέει για μια ώρα τώρα. Να πω δύο κουβέντες ακόμα και θα φάξω για να πει τον βουλευτή μας να μας πει μια κουβέντα. Και ήθελα το εξής να πω. Καταρχήν, θα σας καλέσω αφού για τόση εξυγνωσία ακούσαμε και για τα κοψίδια να μας δώσετε τις εκτιμήσεις σας, αφού τα γνωρίσετε εδώ πέρα. Είδαμε και ακούσαμε τι μπορούμε, τι υπάρχει στην περιοχή μας, πόσο πλούσια είναι η δικιά μας περιοχή στην Φλωρίδα και σε όλα αυτά τα είδη και τι μπορεί και είναι τα επόμενα βήματα, οι επόμενες εισηγήσεις που θα μας οδηγήσουν λίγο παραπέρα στο πώς μπορούμε να κάνουμε και ποιοι. Να μην ματαιοφορούν κάποιοι, να μην χάσουν τσάπα χρήματα κάποιοι, να μάθουμε κάποια πράγματα παραπέρα. Νομίζω ότι έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Πρέπει να πω ότι εδώ είναι και οι κτηνοτρόφοι, και ο Σύλλογος των Κτηνοτρόφων και η ηγεσία τους, εδώ είναι και οι μελισσοκόμοι, όλοι εδώ είναι. Και ένας από τους στόχους είναι να δούμε και να καταλάβουμε πώς μπορούμε να συνυπάρξουμε χωρίς να υπάρχουν προβλήματα και δυσλειτουργίες στην παράλληλη αξιοποίηση και χρήση όλου του φυσικού μας περιβάλλοντος. Ήθελα να ζητήσω από το ακροατήριο, ο βουλευτής μας θυμάμαι την παρουσία του, θα πάρει και εγώ να πει μια κουβέντα βεβαίως. Βεβαίως. Θα ήθελα να παρακαλέσω, μην κάνετε εδώ τα προσωπικά σας ραντεβού. Βλέπω συνέχεια πέρα τον βουλευτή έξω να του κάνετε διάφορα θέματα. Ο άνθρωπος έρχεται εδώ για να ακούσει και να απαντήσει και να ενημερωθεί. Κάντε τα ραντεβού σας με τον βουλευτή, κάποια άλλη στιγμή όχι εδώ, γιατί βλέπω συνέχεια τον κρατάτε έξω. Με συγχωρείτε που το λέω εδώ το μικρόφωνο, αλλά νομίζω ότι κάπως έτσι πρέπει να γίνει. Το Δήμαρχο δεν φύγει από εκεί, δεν έγινε τίποτα τώρα, ούτως ή άλλως. Δεν θα τον βρείτε τώρα, ούτως ή άλλως. Ο Δήμαρχος να ανεβάσει το κοντίσιο λίγο, γιατί... Και θα πω τώρα για τον κύριο... Να μην κάνουμε ερωτήσεις εγώ επειδή είναι Δήμαρχος ή ο Παλατσούρας επειδή πρέπει να κάνουν. Αυτοί που πρέπει να κάνουν, οι υποψήφοι παραγωγοί, κοβόμαστε όλοι οι Παλατσούρας από ερωτήσεις. Κάποιες ερωτήσεις μπορείτε να κάνετε και στο διάλειμμα, χωρίς να κουράσετε τους ηγητές εκεί. Και αν κρίνουν οι εισηγητές και οι καθηγητές ότι κάποια πράγματα από αυτά που ακούσουν στο διάλειμμα μπορούν από το μικροφόνο να δώσουν κάποιες απαντήσεις αυτές που θα αφορούν όλους. Προσωπικές ερωτήσεις και ειδικές ερωτήσεις μπορεί να κάνει ο καθένας σας και στο διάλειμμα. Κύριε Κωνσταντινόπουλο, ακούσουμε τον βουλευτή και αμέσως θα κάνουμε ένα διάλειμμα λίγο μικρότερο από όσο είπαμε. Σίγουρα δεν ήρθα εδώ να πολιτικολογήσω, δεν είναι η ιδιοσυγκεσία μου. Θέλω να σας ενημερώσω για κάτι που είναι ό,τι πιο σημαντικό για τη Φωκίδα. Αυτά είναι πάρα πολύ ωραία, εξαιρετικά, αλλά κάποια στιγμή το παιδιά αυτά τι κάνουμε, πώς θα τα κάνουμε, πώς θα τα κάνουμε. Με το παλιό αναπτυξιακό νόμο των Βρυξελών η Φωκίδα έπαιρνε ενίσχυση 10%. Πιο πάνω από αυτή ήταν το Κατανήσι, με 15%. Από την Πέμπτη το βράδυ ψηφίστηκε και είναι νόμος του κράτους ότι η Φωκίδα λόγω του έχει 35% ανεργία, λόγω του έχει μείωση πληθυσμού τεράστια, λόγω του ότι έχει τον κάμπο που δεν μπορείς να κάνεις τίποτα, λόγω του ότι έχει τη λίμνη που δεν μπορείς να κάνεις τίποτα, λόγω του ότι έχεις 10.000 στρέμματα εκεί κάτω ακαλλιέργητα και λόγω του ότι έχει τα 4 ψηλότερα δουλειά της Ελλάδος, με τον αναπτυξιακό νόμο που ψηφίστηκε την Πέμπτη το βράδυ, το ποσοστό ενισχύσεων των μικρομεσαίων επιχειρήσεων στη Φωκίδα είναι 100%. Εξαιρείται η Δημοτική Ενότητα Ιτέας, γιατί εκεί δεν μπορούσα να την Βαλωρίνη, έτσι, θα τρώγουμε